κανένα πρόβλημα με κανένα ιδιώτη. Όποιος είναι αυτός κοιτάει το συμφέρον του. Έχει σημασία όμως να σας ρωτήσω κάτι. Το 2004 η κυβέρνηση παρέλαβε μια Ολυμπιακή αεροπορία που πετούσε με 47 αεροπλάνα, όπως το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Την έχει φτάσει σήμερα στα 27. Και ξέρετε, όταν μέχρι το 2008 που ήταν 37 τα αεροπλάνα, από τα 37 τα 10 δεν πετούσαν και συνάδελφοί σας ήθελαν να εργαστούν και δεν εργαζόντουσαν. Το 50% της πελατείας που εξυπηρετούσε η Ολυμπιακή αεροπορία το έδωσαν στους ανταγωνιστές εξαιτίας αυτών των πολιτικών. Εμάς δεν μας νοιάζει αν ήταν ανίκανοι οι διοικητές τους οποίους έβαλε ή αν ήταν ουσιαστικά η πολιτική της κυβέρνησης. Ο κ. Χατζηδάκης δεν είχε ευθύνη γιατί δεν ήταν υπουργός, άλλοι ήταν. Όταν ο κ. Καραμανλής από το 2004 στη Θεσσαλονίκη είπε ότι τέλος του χρόνου κλείνει η Ολυμπιακή, πηγαίνει σε καθάριση. Και πέρασε 2004, 5, 6, 7, 8, 5 χρόνια απραξίας. 47 αεροπλάνα, 27. Έχασε τα πάντα και νίκιαζαν αεροπλάνα. Ακόμα και σήμερα υπάρχει καταγγελία, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, ένα αλάρμ για αεροπλάνο το οποίο ενοικιάζει η Ολυμπιακή και το οποίο έχει προβλήματα. Και έχουν πάει 5 σήματα στην Ολυμπιακή και στην κυβέρνηση να το σταματήσει, να το ελέγξει και δεν υπάρχει απάντηση. Και δεν είμαστε εμείς, το λέμε, είναι διεθνής οργανισμός. Αυτή λοιπόν την κατάντια του οργανισμού είναι ευθύνη πολιτική. Ήταν συνειδητή η πράξη των προηγούμενων υπουργών της κυβέρνησης, άρα με κατεύθυνση, γιατί ο στόχος του κ. Καραμανλή ήταν να την κλείσει 31 Δεκάτου του 2004 για να ευνοήσει τον ανταγωνιστή. Εμείς αυτά τα καταγγείλαμε. Έκαναμε μια πρόταση συγκεκριμένη. Αυτή τη στιγμή η Ολυμπιακή πωλείται σε έναν ιδιώτη. Μαγιά του με χαρά του. Ο ιδιώτης την αγοράζει της ΕΤΑΚΟΚΟΥ από το πάνω από 500 εκατομμύρια που έβγαλε από την πώληση του ΟΤΕ. Γιατί αυτός έκανε την πώληση, δεν έκανε η κυβέρνηση, δεν υπήρχε κυβέρνηση. Η κυβέρνηση τον άφησε, μπήκε μέσα στο χρηματιστήριο, πήρε τα λεφτά και επενδύει εκεί. Υποτίθεται ότι επενδύει. Θα τη στήσει λίγο και στη συνέχεια μέσα σε ένα χρόνο θα μπορεί να την πωλήσει. Το τέλος της Ολυμπιακής έχει φτάσει. Για εσάς, τους εργαζόμενους, αλλά και για τον ελληνικό λαό. Γιατί άλλο να έχεις μια εταιρεία. Η Air France ελέγχεται στην ουσία μέσω τραπεζών από το γαλλικό δημόσιο. Η Alitalia μέσω της τράπεζας επίσης. Κύριε Συμφωνάκη, υποβάλλετε τις ερωτήσεις. Αυτή λοιπόν η πολιτική δική μας δεν έχει σημασία που ανήκετε πολιτικά ή που ανήκουμε πολιτικά. Αυτή λοιπόν η πολιτική την οποία και εσείς καταγγέλλετε. Με συγχωρείτε κύριε, δεν σας αρέσει. Κύριε Κωνσταντινίδη, κύριε Συμφωνάκη, όμως παρακαλώ υποβάλλετε τις ερωτήσεις. Ναι, γιατί δεν υποβάλλετε ερωτήσεις, καταθέτετε απόψεις. Πέστε μου εσείς, όταν παρέδωσαν Βορρά στον ανταγωνιστή το 50% ουσιαστικά του αντικειμένου της Ολυμπιακής. Όταν έγινε μια συμφωνία στις Βρυξέλλες όπου η Ολυμπιακή θα μείνει στο 65% του έργου. Αυτό πλέον το έχεις χάσει ουσιαστικά το 35% και το έδωσε τζάμπα. Δεν το διαπραγματεύτηκες αυτό. Το έδωσε τζάμπα. Πέστε μου, ο κύριος που θα αγοράσει την Ολυμπιακή και μετά θα τη μεταπολίσει, να είστε βέβαιος. Να είστε βεβαιότατος γι' αυτό, δεν με ενδιαφέρει. Δεν ξέρω αν τη μεταπολίσει στην Αιτζία για να τα βρουν αυτοί. Δεν είναι το πρόβλημα εκεί. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει που. Είναι η πορεία δεδομένη. Είμαστε εδώ, είναι δημόσιος ο λόγος, αυτή θα είναι η εξέλιξη. Από μια κυβέρνηση που δεν μπόρεσε να προστατεύσει, εμείς τους είπαμε. Κάντε μια σύμβαση όπως το Ελευθέριος Βενιζέλος. Δηλαδή, να υπάρχει ένα διοικητικό συμβούλιο, το 51% του κράτους για την περιουσία του, το 49% στον ιδιώτη και δώστε και το management. Εδώ όμως, ξέρετε, υπάρχει και έχει πολύ μεγάλη σημασία να μας απαντήσει σε αυτό. Στη σύμβαση αυτή που υπάρχει τώρα. Η εθνικότητα της εταιρείας δεν διασφαλίζεται, είναι τελειωμένη ιστορία. Το δικαίωμα επαναγοράς τουλάχιστον όταν ο κύριος ΜΙΚ ή ο ΑΒ θα την πωλήσει, να υπάρξει πρόταξη του δικαιώματος του κράτους να την επαναγοράσει. Ήρθε ο κύριος Γιονόπουλος και είπε στον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, ήμουνα παρόν, στη συζήτηση, εμείς λέει είμαστε διατεθειμένοι να τη δώσουμε. Μέσα στη σύμβαση που μας φέρνουν για κύρωση δεν υπάρχει τουλάχιστον η πρόβλεψη το δημόσιο να έχει πρώτη προτεραιότητα. Καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνετε πόσο υπόλογη είναι η κυβέρνηση. Ένα τρίτο. Σε περίπτωση διαφωνίας των μετόχων, το πρόβλημα θα το λύσει διεθνείς δικαστές, στους οποίους θα επιλέξουν μεταξύ. Και όχι το ελληνικό δικαστήριο, η ελληνική δικαιοσύνη. Πού ξανακούσετε. Στο αεροδρόμιο ακούστηκε που είστε υπέρ του μοντέλου. Άστα κύριε Χατζηδάκη, κύριε Χατζηδάκη. Εσείς
ξέρω που το πάτε από την αρχή μέχρι το τέλος. Και σας είπα την άποψή μου. Κύριε Συμφωνάκη, παρακαλώ όμως τελειώστε. Εδώ κάνετε τοποθέτηση, δεν κάνετε ερωτήσεις. Κάντε ερωτήσεις. Εδώ στην έκθεση του Γενικού Λογιστήριου του Κράτους εμφανίζεται ότι υποτίθεται έσοδα στο ελληνικό δημόσιο 179,8 εκατομμύρια ευρώ από την πώληση. Και δεν αναφέρεται το ύψος της διαγραφόμενης περιουσίας του ελληνικού δημοσίου. Δεν αναφέρεται και ούτε ξέρουμε καθόλου. Γιατί ξέρετε, η Βουλή δεν πήρε καμιά έκθεση απογραφής της εταιρείας. Και δεν ξέρουμε η τεχνική βάση η οποία πωλείται με ένα συγκεκριμένο τίμημα των 20 πόσα εκατομμυρίων είναι, ποιο είναι η αξία των ανταλλακτικών. Δεν πωλείται. Δεν ξέρω. Η αξία των ανταλλακτικών. Η αξία των ανταλλακτικών ποια είναι. Κύριε Κωνσταντέλο, εμείς συμφωνούμε απόλυτα μαζί σας. Δεν είναι πολιτικό το θέμα. Η προοπτική της εταιρείας είναι αυτή που σας λέμε σήμερα. Και χαιρόμαστε που συμπίπτουμε σε αυτό. Αν μου επιτρέπετε στα όχι, τρία... Όχι, κύριε Κωνσταντέλο, συνολικά θα απαντήσετε. Κρατήστε τις ερωτήσεις και αυτές που σας ενδιαφέρουν και θέλετε απαντήστε. Κύριοι συνάδελφοι, θα σας δώσω σε όλους το λόγο. Αλλά πριν σας δώσω το λόγο θα σας πω το εξής. Πριν δώσω το λόγο στην κυρία Παπακώστα που προηγείται. Παρακαλώ, να κάνετε ερωτήσεις. Να κάνετε ερωτήσεις. Όχι να τοποθετήσετε συνεχώς επί των ίδιων. Διότι έτσι θα βάλω τον προβλεπόμενο χρόνο. Κυρία Παπακώστα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα υποβάλω ερωτήματα απευθείας στον κύριο Πρόεδρο εδώ των πιλότων της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Της Ολυμπιακής. Της Ολυμπιακής, ναι. Της Ολυμπιακής, με συγχωρείτε. Είπατε με σαφήνεια ότι ουσιαστικά το πρόβλημα της Ολυμπιακής επί τόσα χρόνια στην δύσκολη κατάσταση στην οποία περιήλθε αφού εξήρατε προηγουμένως την ιδιοκτησία Ωνάση και τα λοιπά, ότι πήγαινε περίφημα τότε η Ολυμπιακή με τον ιδιώτη, είπατε στη συνέχεια ότι αυτό, οι κακές στιγμές υπήρξε αποτέλεσμα των παρεμβάσεων του κράτους, των κυβερνήσεων εν πάση περιπτώσει, στα ζητήματα αυτά. Μπορείτε να αποσαφηνίσετε τι είδους ήταν αυτές οι παρεμβάσεις, αυτό είναι το πρώτο. Και δεύτερο, θα σας παρακαλέσω το εξής. Με την εμπειρία που έχετε, τι είδους ήταν οι παρεμβάσεις εκ μέρους της κυβέρνησης. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Με την εμπειρία που διαθέτετε τόσα χρόνια και έχετε δει πώς δημιουργήθηκε όλο αυτό το δομικό πρόβλημα στην Ολυμπιακή, μπορείτε να μου πείτε μήπως περνάει από το νου σας η βούληση, η διάθεση η οποία υφέρπει από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αν, εφόσον και όποτε γίνει κυβέρνηση, να έχει μερίδιο το κράτος, σχετίζεται και με τη δυνατότητα που όταν μετέχεις κάπου ως δημόσιο έχεις τη δυνατότητα να κάνεις παρεμβάσεις, προσλήψεις κτλ. Περνάει αυτό από το μυαλό σας? Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα. Ο κύριος Μαυρίκος, εκ μέρους του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ακούγοντας με προσοχή τον κύριο Κωνσταντέλο, σε μένα προσωπικά έκανε ιδιαίτερα αρνητική εντύπωση η τοποθέτησή του αυτή, που προσπαθώντας να εξηγήσω γιατί, η προσέγγιση που κάνω είναι ότι αυτές του οι απόψεις που έκφρασε εδώ εδρεύουν, εστιάζουν είτε σε άγνοια είτε σε συνειδητή επιλογή να εκφράσει εδώ συγκεκριμένες απόψεις. Προσωπικά αποκλείω την άγνοια, είμαι βέβαιος ότι και πείρα έχει και γνώση των πραγμάτων και πιστεύω ότι συνειδητή είναι η τοποθέτησή του, σαφέστατη, σε μια προσπάθεια να οδηγήσει τη σκέψη όλων μας σε ζητήματα που δεν έχουν καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Πρώτο, 2 φορές ανέφερε και μάλιστα με αυτό άρχισε και με αυτό έκλεισε ότι η Ολυμπιακή μεγαλούργησε επί του Ωνάση. Ερώτημα λοιπόν πρώτο. Αν γνωρίζει ο κύριος Κωνσταντέλος, ο οποίος εμφανίστηκε εδώ να απαντά μάλιστα σε ερωτήματα που είχαν γίνει σε προηγούμενο στον κύριο Γκιόκα και ο οποίος δεν τα είχε καλύψει, αναφέρομαι στο κεφάλαια και στην προέλευση των κεφαλαίων της ΜΙΚ,
Ερώτημα λοιπόν πρώτο.